Στο σημερινό επεισόδιο θα μάθουμε πώς ξεμοντάρουμε ένα λάστιχο από τηλεκατευθυνόμενο 1/10. Έχουμε τη ρόδα, έχουμε το κατσαβίδι, τα απαιτούμενα υλικά και η απαραίτητη μαστοριά. Παρακαλούμε. Ο συγκεκριμένος τρόπος ξεμονταρίσματος ελαστικού είναι εγκεκριμένος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με ISO 9002 τον Μπούτσο κλαίγανε. Για να το βγάλεις χέζομαι. Κόψει χέρι μόνο. Έλα σου λέω. Έξι ραματάκια εδώ. Ο μαλάκας. Έτσι το κάνει το όλο και πήγε όλο μέσα. Όλο μέσα. Όλο μέσα. Και τα παπούτσια. Ας παίρνω ένα κάβουρα. Ο ξοκόλλος του. Και είδου τα δύο τεμάχια. Η ζάντα και το λάστιχο. Χρόνο λάστιχο. Και του χρόνου, παιδιά. Και του χρόνου. Γεια σας.